Ονομάζομαι Κίρα Άμπραμς και η ξαδέλφη μου είπε κάποτε στους συναδέλφους της στην εταιρεία ότι εγώ δούλευα ως αποθηκάριος με τον κατώτατο μισθό, ενώ εκείνη διαπραγματευόταν συμβόλαια αξίας εκατοντάδων χιλιάδων δολαρίων. Δεν είχε όμως ιδέα ότι τα τελευταία 18 μήνες είχα ασχοληθεί με επιχειρήσεις πληροφοριών που απέτρεψαν 3 τρομοκρατικές επιθέσεις σε αμερικανικό έδαφος. Το χάσμα μεταξύ των υποθέσεών της και της πραγματικότητάς μου δεν είχε ποτέ φανεί τόσο μεγάλο όσο εκείνο το φθινόπωρο. Ήμουν 41 ετών και υπηρετούσα στην υπηρεσία πληροφοριών του στρατού για 19 χρόνια. Τα τελευταία 5 χρόνια ήμουν συνταγματάρχης και εποπτεύω επιχειρήσεις που εκτείνονταν σε πολλές υπήρους και απαιτούσαν άδειες ασφαλείας που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνώριζαν ότι υπήρχαν. Η δουλειά μου ήταν απόρριτη. Οι αποστολές μου ήταν απόρριτες. Ακόμη και ο τίτλος της θέσης μου, όταν μπήκα στον κόπο να τον εξηγήσω, ήταν σκόπιμα σαφής. Η ξαδέλφη μου Μικαέλα ήταν 2 χρόνια νεότερη μου, φιλόδοξη και είχε ανέβει την εταιρική σκάλα σε μια μεγάλη εταιρεία συμβούλων με εντυπωσιακή ταχύτητα. Ζούσε σε ένα ρετυρέ στο κέντρο της πόλης, φορούσε κοστούμια σχεδιαστών και μέτραγε την επιτυχία με τα τριμηνιαία μπόνους και τις αποκτήσεις πελατών. Ήταν καλή σε αυτό που έκανε. Το παραδέχομαι. Αλλά είχε επίσης αναπτύξει το είδος της στενόμυαλης οπτικής που προέρχεται από την πεποίθηση ότι ο δικός ορισμός της επιτυχίας είναι ο μόνος που έχει σημασία. Εγώ, από την άλλη πλευρά, ζούσα απλά, σε ένα μικρό σπίτι κοντά στη βάση, με ένα πρακτικό σεντάν, ρούχα από πολυκαταστήματα. Τίποτα στην πολιτική μου ζωή δεν υποδήλωνε τάξη, εξουσία ή το είδος της ευθύνης που με κρατούσε ξύπνια τη νύχτα. Η αντίθεση υπήρχε πάντα, αλλά με τα χρόνια είχε οξυνθεί σε κάτι που έμοιαζε προσωπικό. Αυτό που ξεκίνησε ως μια απλή οικογενειακή σύγκριση είχε εξελιχθεί σε κάτι πιο άσχημο. Στις συγκεντρώσεις, η Μικαέλα έκανε ευθείες ερωτήσεις. Ακόμα κάνεις το ίδιο πράγμα ή σκέφτεσαι να αλλάξει σε κάτι πιο προσοδοφόρο? Η γιαγιά μας, που μας είχε μεγαλώσει και τις 2 μετά το θάνατο των γονιών μας, προσπαθούσε να κατευνάσει τα πνεύματα. Και οι 2 μου κόρες δουλεύουν σκληρά, έλεγε με ευγένεια. Αλλά ούτε καν αυτή καταλάβαινε πραγματικά τι έκανα. Πώς θα μπορούσε? Δεν μπορούσα να της πω ότι τον προηγούμενο μήνα είχα περάσει συντονίζοντας αναλυτές της NSA για να εντοπίσω μια κυβερνοαπειλή που προερχόταν από μια εχθρική ξένη δύναμη. Δεν μπορούσα να αναφέρω τις ενημερώσεις με τους αρχηγούς των ενόπλων δυνάμεων, τις ασφαλείς κλήσεις αργά τη νύχτα, το βάρος των αποφάσεων που επηρέαζαν την εθνική ασφάλεια. Ανταυτού, της έλεγα απλώς: δουλειά για το κράτος, γιαγιά. Ξέρεις πώς είναι. Η πραγματική αλλαγή είχε συμβεί περίπου 1 χρόνο πριν, στα 85 γενέθλια της γιαγιάς. Η οικογένεια είχε μαζευτεί σε ένα ωραίο εστιατόριο. Θείες, θείοι, ξαδέλφια, όλο το εκτεταμένο δίκτυο. Η Μικαέλα είχε φτάσει αργά, κατευθείαν από ένα δείπνο με πελάτες, ακόμα με το κοστούμι και τα λουμτάν της. Συγγνώμη, είπε, φιλώντας τη γιαγιά στον αέρα. Έκλεισα μια μεγάλη συμφωνία. Ξέρεις πώς είναι. Εγώ ήμουν εκεί ήδη 1 ώρα, φορώντας καφέ παντελόνι και μια απλή μπλούζα, έχοντας έρθει κατευθείαν από τη βάση μετά από μια 14ωρη μέρα αναλύοντας αναφορές πληροφοριών από τη Μέση Ανατολή. Η Κύρα είναι εδώ όλη την ώρα, είπε η θεία μας Μπριέν. Έχει πιο ευέλικτο ωράριο. Η Μικαέλα με κοίταξε με κάτι σαν νύκτο. Πρέπει να είναι ωραία. Εγώ δεν προλαβαίνω να αναπνεύσω αυτές τις μέρες. Αργότερα, την άκουσα να μιλάει με τον αδελφό της, τον ξαδελφό μου Τάιλερ, κοντά στο μπαρ. Είναι απλά λυπηρό, ξέρεις, είχε πει η Μικαέλα, με φωνή που ακουγόταν από μακριά. Είναι λαμπρή. Ήταν πάντα η έξυπνη όταν μεγαλώναμε. Αλλά μπήκε στο στρατό και απλά έμεινε. Ίδια δουλειά, ίδια ζωή. Ενώ εγώ είμαι σε καλό δρόμο να γίνω συνέτερος μέχρι τα 40. Προσπάθησα να τη βοηθήσω να δικτυωθεί, να βρει κάτι καλύτερο, αλλά δεν προσπαθεί καν. Ο Τάιλερ μουρμούρισε κάτι συμπονετικό. Εννοώ, δουλειά στο δημόσιο. Συνέχισε η Μικαέλα. Ξέρεις πόσο πληρώνει, μάλλον βγάζει όσα βγάζει βοηθός μου. Στεκόμουν στο διάδρομο κρατώντας το κέικ γενεθλίων της γιαγιάς, νιώθοντας κάτι κρύο και ήσυχο να εγκαθίσταται στο στήθος μου. Όχι θυμό, κάτι πιο ελεγχόμενο από αυτό. Ένα είδος κλινικής αποστασιοποίησης. Το θέμα με τη δουλειά των μυστικών υπηρεσιών είναι ότι μαθαίνεις να παρατηρείς χωρίς να αντιδράς. Μαθαίνεις να αφήνεις τους ανθρώπους να αποκαλύψουν τον εαυτό τους, να συλλέγεις πληροφορίες, να περιμένεις την κατάλληλη στιγμή. Η Μικαέλα δεν είχε ιδέα ότι έκανε ακριβώς αυτό, αποκαλύπτοντας τις υποθέσεις της, τα τυφλά της σημεία, την απόλυτη βεβαιότητά της ότι καταλάβαινε τη ζωή μου. Τους επόμενους μήνες, το μοτίβο συνεχίστηκε. Τα Χριστούγεννα, η Μικαέλα μου έδωσε μια δωροκάρτα για ένα κατάστημα με εκπτώσεις, αφού ήξερε ότι τα χρήματα ήταν λίγα, ενώ οι άλλοι έλαβαν ακριβά δώρα. Σε ένα οικογενειακό μπάρμπεκιου την Άνοιξη, με σύστησε στους συναδέλφους της ως το ξαδελφό της που εργάζεται για την κυβέρνηση με ένα συγγνώμη χαμόγελο, σαν να έπρεπε να εξηγήσει την παρουσία μου.
Οι υποθέσεις δεν αφορούσαν μόνο τα χρήματα. Αφορούσαν την νοημοσύνη, τη φιλοδοξία, την ικανότητα. Στον κόσμο της Μικέιλα, αν δεν ήσουν εμφανώς επιτυχημένο σύμφωνα με τα κριτήριά της, με γωνιακό γραφείο, λογαριασμό εξόδων, παρουσία στα κοινωνικά μέσα, προβολή των επιτευγμάτων σου, τότε απλά δεν ήσουν καθόλου επιτυχημένος. Δεν είχε ιδέα ότι είχα ενημερώσει γερουσιαστές, ότι είχα συντονιστεί με πράκτορες της CIA, ότι είχα κάνει στρατηγικές προτάσεις που επηρέασαν την εξωτερική πολιτική. Δεν μπορούσε να συλλάβει ένα είδος εξουσίας που λειτουργούσε στις σκιές, που μετρούσε την επιτυχία όχι με μπόνους, αλλά με απειλές που αποτράπηκαν, με ζωές που σώθηκαν, με πληροφορίες που συγκεντρώθηκαν πριν ο εχθρός καταλάβει ότι τον παρακολουθούσαμε. Η δουλειά μου εντάθηκε κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Παρακολουθούσαμε ένα εξελιγμένο δίκτυο κατασκοπίας που είχε διεισδύσει σε πολλούς αμυντικούς εργολάβους. Η επιχείρηση απαιτούσε προσεκτικό συντονισμό μεταξύ της στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών, της αντικατασκοπίας του FBI και αρκετών άλλων υπηρεσιών που δεν μπορώ να ονομάσω. Κάθε μέρα έφερνε νέες εξελίξεις, νέες απειλές, νέες αποφάσεις που απαιτούσαν άμεση δράση και απόλυτη διακριτικότητα. Περνούσα 12 ώρες την ημέρα σε ασφαλείς εγκαταστάσεις και μετά γυρνούσα σπίτι και έβρισκα μηνύματα από τη Μικαέλα που με ρωτούσε αν ήθελα να πάμε για καφέ και να συζητήσουμε για τις επαγγελματικές μου επιλογές. Επειδή ήξερε κάποιον στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού μιας μεγάλης εταιρείας. Ευχαριστώ, αλλά είμαι πνιγμένος στη δουλειά. Της απαντούσα με μήνυμα. Τι είδους δουλειά σε κρατάει τόσο απασχολημένο, ποτέ δεν προσπάθησα να εξηγήσω. Δεν είχε νόημα. Πώς λες σε κάποιον ότι δεν μπορείς να πιεις καφέ μαζί του επειδή συντονίζεις την παρακολούθηση υπόπτων ξένων πρακτόρων, δεν το λες. Απλώς αρνείσαι και τους αφήνεις να σκέφτονται ομικρομετόνο, τι θέλουν. Η κατάσταση που θα οδηγούσε στην τελική αντιπαράθεση ξεκίνησε 3 εβδομάδες πριν συμβεί. Οι μυστικές μας υπηρεσίες είχαν εντοπίσει μια συγκεκριμένη τοποθεσία όπου το δίκτυο κατασκοπίας συναντιόταν για να ανταλλάξει κλεμμένα δεδομένα. Χρειαζόμασταν να εκτελέσουμε μια συντονισμένη επιχείρηση με τη συμμετοχή πολλών υπηρεσιών και έπρεπε να το κάνουμε σε μια συγκεκριμένη ώρα, όταν όλοι οι παίκτες θα ήταν παρόντες. Η τοποθεσία ήταν ένα εταιρικό συνεδριακό κέντρο στο κέντρο της πόλης, το ίδιο κέντρο όπου, όπως ήθελε η μοίρα, η εταιρεία της Μικαέλα διοργάνωνε την ετήσια συνάντηση στρατηγικής της. Όταν είδα τη διεύθυνση και την ενημέρωση για την επιχείρηση, ένιωσα μια περίεργη αίσθηση αναπόφευκτου. Φυσικά θα ήταν εκεί. Ο χρόνος είναι κρίσιμος. Ο αξιωματικός πληροφοριών μου, ο ταγματάρχης Φιγιοταταυσίγμα, είχε πει κατά τη διάρκεια του σχεδιασμού ότι έχουμε ένα παράθυρο 4 ωρών κατά το οποίο γνωρίζουμε ότι θα είναι εκεί. Αν το χάσουμε, θα διασκορπιστούν. Κατάλαβα. Είπα, ποια είναι η ημερομηνία, μου είπε να ελέγξω το ημερολόγιο μου. Η Μικαέλα με είχε προσκαλέσει να περάσω από την εκδήλωση της εταιρείας της την ίδια μέρα. Όχι ακριβώς ως καλεσμένος, αλλά είχε αναφέρει ότι θα μπορούσα να έρθω το απόγευμα για να δω πως είναι μια πραγματική συνεδρίαση εταιρικής στρατηγικής. Το είχε πει σαν να μου έκανε χάρη, δίνοντάς μου μια γεύση από έναν κόσμο στον οποίο δεν θα είχα ποτέ πρόσβαση μόνος μου. Θα έρθω, της είχα πει τότε. Είχε φανεί έκπληκτη. Αλήθεια, μπορείς να πάρεις άδεια, θα το κανονίσω. Ο σχεδιασμός της επιχείρησης μας απασχόλησε τις επόμενες 3 εβδομάδες. Συντονιστήκαμε με το τοπικό FBI, με την ασφάλεια του κτηρίου, με τεχνικές ομάδες. Το δίκτυο κατασκοπίας νόμιζε ότι ήταν ασφαλές, καθώς συναντιόταν υπό την κάλυψη μιας νόμιμης εταιρικής εκδήλωσης. Δεν είχαν ιδέα ότι τους είχαμε εντοπίσει, τους παρακολουθούσαμε και ετοιμαζόμασταν να τους συλλάβουμε. Ο ρόλος μου ως υπεύθυνος συνταγματάρχης σήμαινε ότι θα ηγούμουν της επιχείρησης επιτόπου. Θα συντόνιζα τις ομάδες, θα εξασφάλιζα την ομαλή διεξαγωγή των συλλήψεων και θα εξασφάλιζα τα υλικά πληροφοριών πριν καταστραφούν ή μεταδοθούν. Την ημέρα της επιχείρησης, οδήγησα μέχρι το συνεδριακό κέντρο με πολιτικά ρούχα, τζιν, ένα απλό σακάκι και άνετα παπούτσια. Τα διαπιστευτήριά μου ήταν στη τσέπη μου, αλλά έμοιαζα ακριβώς με αυτό που πίστευε η Μικαέλα ότι ήμουν, κάποιος χωρίς πραγματική επαγγελματική υπόσταση, κάποιος που έκανε μια σαφή κυβερνητική δουλειά που μόλις και μετά βίας κάλυπτε τα έξοδά του. Έφτασα στις 2 μετά μεσημβρίαν. Η εταιρική συνάντηση στρατηγικής γινόταν στην κεντρική αίθουσα. Η επιχείρησή μας θα ξεκινούσε στις 3:30 μετά μεσημβρίαν σε μια παράπλευρη αίθουσα συνεδριάσεων, όπου το δίκτυο κατασκοπίας είχε προγραμματίσει να συναντηθεί χρησιμοποιώντας τη μεγαλύτερη εκδήλωση ως κάλυψη. Περπάτησα στο λόμπι ελέγχοντας τα οπτικά πεδία και επιβεβαιώνοντας τις θέσεις. Η ομάδα μου ήταν ήδη στη θέση της. Πράκτορες του FBI που παρίσταναν το προσωπικό του catering, αξιωματικοί της στρατιωτικής αντικατασκοπίας στο γραφείο ασφαλείας, τεχνικοί ειδικοί έτοιμοι να παρεμβάλλουν στις επικοινωνίες. Η Μικέιλα με εντόπισε κοντά στο γραφείο εγγραφών. Ήταν στο στοιχείο της, με το κομψό ναυτικό της κοστούμι, η αυτοπεποίθηση να ακτινοβολεί από κάθε της κίνηση. Μιλούσε σε μια μικρή ομάδα συναδέλφων, χειρονομώντας ζωηρά. Κύρα.
Μου έκανε νόημα να πλησιάσω και μπορούσα να ακούσω την ελαφριά συγκαταβατικότητα στη φωνή της, ακόμα και από την άλλη άκρη του δωματίου. «Παιδιά, από εδώ η ξαδέρφη μου». Πλησίασα. Η ομάδα, 3 άντρες και 2 γυναίκες, όλοι με ακριβά επαγγελματικά ρούχα, χαμογέλασαν ευγενικά. «Η κύρα δουλεύει για την κυβέρνηση», συνέχισε η Μικαέλα. «Κάνει ένα διάλειμμα για να δει πώς δουλεύουμε στον ιδιωτικό τομέα». Ένας από τους άντρες, με ασημένια μαλλιά και μανικετόκουμπο που πιθανότατα κόστιζαν περισσότερο από το μηνιαίο δάνειό μου, κούνησε το κεφάλι. «Τι ακριβώς κάνεις, κυρίως διοικητική εργασία», είπα, κρατώντας τη φωνή μου ουδέτερη. «Α», έχασε αμέσως το ενδιαφέρον του. Η Μικαέλα έστρεψε ξανά τη συζήτηση στο θέμα τους. Συζητούσαν για τριμηνιαίες προβλέψεις, στρατηγικές απόκτησης πελατών, θέσεις στην αγορά. Σημαντική δουλειά με τον δικό της τρόπο, αλλά ακούγοντάς τους να μιλάνε, θα νόμιζε κανείς ότι διαπραγματεύονταν την παγκόσμια ειρήνη. Κοίταξα το ρολόι μου. 2:45 μετά μεσημβρίαν 45 λεπτά μέχρι να ξεκινήσουν οι εργασίες. «Είναι συναρπαστικό», είπα στη Μικαέλα. «Αλλά μάλλον πρέπει να σε αφήσω να επιστρέψεις στη συνάντησή σου». «Μείνε», είπε με εκείνο τον τόνο που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι όταν δεν το εννοούν πραγματικά. «Μπορεί να μάθεις κάτι». Έμεινα στην άκρη της αίθουσας χορού και παρακολουθούσα. Η Μικαέλα κρατούσε το ενδιαφέρον των συναδέλφων της, σαφώς το στοιχείο της. Ήταν καλή σε αυτό. Το networking, η στρατηγική συζήτηση, η απόδοση της εταιρικής επιτυχίας. Στις 3:15 μετά μεσημβρίαν, το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ένα μήνυμα από τον ταγματάρχη Φιγιοτατάφ Σίγμα. Οι στόχοι επιβεβαιώθηκαν στη θέση τους. Οι ομάδες είναι έτοιμες. Περιμένουν το σήμα σου. Απάντησα με ένα μήνυμα, σε αναμονή. Στις 3:20 μετά μεσημβρίαν, η Μικαέλα απομακρύνθηκε από την ομάδα της και ήρθε προς το μέρος μου, όπου στεκόμουν κοντά στον τοίχο. «Φαίνεσαι να βαριέσαι», είπε, χωρίς κακία. «Μάλλον δεν είναι το δικό σου περιβάλλον». «Δεν πειράζει», απάντησα. «Κοίτα, ξέρω ότι είσαι περήφανος για τη δουλειά σου στην κυβέρνηση ομικρόν με τόνο, τι άλλο», είπε, χαμηλώνοντας τη φωνή της. «Αλλά έχεις σκεφτεί ποτέ να αλλάξεις κατεύθυνση? Μπορώ να σε συστήσω στους ανθρώπους του τμήματος ανθρώπινου δυναμικού. Είσαι έξυπνος. Απλά χρειάζεσαι την κατάλληλη ευκαιρία». «Πολύ γενναιόδωρο εκ μέρους σου». «Το εννοώ». «Δεν μπορείς να δουλεύεις το». Σταμάτησε, ψάχνοντας τις λέξεις. «Ο μικρομετόνο, τι κι αν κάνεις, δεν πληρώνεσαι $7 την ώρα». Την κοίταξα. «Αλήθεια», την κοίταξα. Η μικρή μου ξαδέρφη που πριν από χρόνια αποφάσισε ότι καταλάβαινε τη ζωή μου, τις επιλογές μου, την αξία μου, κάτι τέτοιο, είπα ήσυχα. Μου χάιδεψε το χέρι. «Ποτέ δεν είναι αργά για αλλαγή, κύρα. Είσαι μόνο 41». Στις 3:25 μετά μεσημβρίαν, το τηλέφωνο μου δονήθηκε ξανά, έτοιμο να προχωρήσει. Έλεγξα την αίθουσα χορού. Η Μικαέλα είχε επιστρέψει στην ομάδα της κοντά στην είσοδο. Γελούσα για κάτι, γεμάτη ενέργεια από την επιτυχία και τη σημασία τους. Απάντησα με ένα μήνυμα. «Εκτέλεση». Τότε περπάτησα ήρεμα προς το λόμπι και μπήκα στην τουαλέτα των γυναικών. Είχα κρύψει τον εξοπλισμό μου εκεί νωρίτερα. Τακτικό γυλαίκο με την ένδειξη Army Intelligence, με έντονα γράμματα στην πλάτη. Τα διαπιστευτήριά μου σε μια αλυσίδα. Έναν ασφαλή ασύρματο. Άλλαξα γρήγορα, με την αποτελεσματικότητα κάποιου που το έχει κάνει εκατοντάδες φορές στο παρελθόν. Όταν βγήκα, οι πρώτες ομάδες είχαν ήδη αρχίσει να κινούνται. Πράκτορες του FBI, που δεν προσποιούνταν πλέον ότι ήταν προσωπικό του catering, συντονίζονταν στο γραφείο ασφαλείας. 2 από τους αξιωματικούς μου είχαν τοποθετηθεί στους ανελκυστήρες, εμποδίζοντας την πρόσβαση στους επάνω ορόφους. Περπάτησα προς την πλαϊνή αίθουσα συνεδριάσεων όπου βρίσκονταν οι στόχοι. Ο ταγματάρχης Φιγιοτατάφ Σίγμα και 2 άλλοι αξιωματικοί περίμεναν στη γωνία. «Κατάσταση?» ρώτησα. «Όλες οι ομάδες σε θέση, συνταγματάρχα, έτοιμες με το σήμα σας». Κούνησα το κεφάλι και ενεργοποίησα τον ασύρματο μου. «Όλες οι μονάδες, εδώ συνταγματάρχης Άμπραμς». «Είμαστε έτοιμοι». «Ξεκινήστε με το σήμα μου». Έκανα παύση 3 δευτερολέπτων. Σήμα. Οι ομάδες κινήθηκαν με εξάσκηση και ακρίβεια. Η πόρτα της αίθουσας συνεδριάσεων άνοιξε. Άκουγα τις απότομες διαταγές. Ομοσπονδιακοί πράκτορες, μην κουνηθεί κανείς. Στην κεντρική αίθουσα χορού, η εταιρική συνάντηση στρατηγικής είχε διακοπεί. Οι άνθρωποι στέκονταν όρθιοι, μπερδεμένοι,
παρακολουθώντας τους αστυνομικούς και τους στρατιωτικούς να εμφανίζονται ξαφνικά σε όλο το κτίριο. Περπάτησα πίσω προς την αίθουσα χορού, με το τακτικό γυλαίκο μου να είναι πλέον ορατό, και τα γράμματα της στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών να αντανακλούν το φως. Τα διαπιστευτήριά μου κρέμονταν στο λαιμό μου. Κουβαλούσα ένα φάκελο με απόρριτα έγγραφα που έπρεπε να ασφαλιστούν ως αποδεικτικά στοιχεία. Η Μικαέλα ήταν ακόμα κοντά στην είσοδο της αίθουσας με τους συναδέλφους της. Γύρισε προς την αναταραχή, με μπερδεμένο ύφος, προσπαθώντας να καταλάβει γιατί διακόπτονταν η εκδήλωσή τους. Τότε άνοιξε τελείως η πόρτα της αίθουσας και δύο από τους αξιωματικούς μου μπήκαν πρώτοι. «Σταματήστε όλοι», ανακοίνωσε ένας από αυτούς, με φωνή που ακουγόταν σε όλη την αίθουσα με αδιαμφισβήτητη εξουσία. «Στέλναμε το συνταγματάρχη μπροστά». Η αίθουσα σιώπησε, όλα τα κεφάλια γύρισαν. Μπήκα, περπατώντας στο κέντρο του διαδρόμου με σκόπιμη ηρεμία. Οι μπότες μου έκαναν έντονο θόρυβο στο γυαλισμένο πάτωμα. Ο φάκελος με τα έγγραφα ήταν κάτω από το χέρι μου. Κούνησα το κεφάλι στους αξιωματικούς μου καθώς περνούσα δίπλα τους. Η Μικαέλα ήταν παγωμένη, με το στόμα ελαφρώς ανοιχτό. Κοίταζε το γυλαίκο μου, τα διαπιστευτήριά μου, τον φάκελο με την ένδειξη «Απόρριτο». Απλά δουλεύει στο κατάστημα για $7 την ώρα. Τα λόγια που είχε πει πριν από 10 λεπτά στους συναδέλφους της κρεμόντουσαν στον αέρα σαν καπνός. Οι συναδελφοί της είχαν απομακρυνθεί ελαφρώς, με τις εκφράσεις τους να αλλάζουν από σύγχυση σε αναγνώριση και σε κάτι σαν τρόμο. Κοίταζαν τη Μικαέλα, μετά εμένα, μετά πάλι τη Μικαέλα, προσπαθώντας να συμφιλιώσουν αυτό που τους είχαν πει με αυτό που στεκόταν μπροστά τους. Ο ασπρομάλης άντρας που με ρώτησε τι δουλειά κάνω είχε χλωμιάσει. Η Μικαέλα ήταν άφωνη, εντελώς άφωνη. Το στόμα της κουνιόταν, αλλά δεν έβγαινε κανένας ήχος. Η τέλεια συγκροτημένη εταιρική αυτοπεποίθησή της είχε εξατμιστεί, αφήνοντας μόνο σοκ και την αυξανόμενη συνειδητοποίηση του πόσο λάθος είχε κάνει. Πέρασα δίπλα της χωρίς να σταματήσω, χαιρετώντας με ένα νεύμα τον ταγματάρχη Φιγιοταταυσίγμα, που περίμενε στην πλαϊνή πόρτα. «Ασφαλίστε τα αποδεικτικά στοιχεία», είπα καθαρά, με δυνατή φωνή. «Και συντονιστείτε με το FBI για τις καταθέσεις των μαρτύρων. Θέλω να κλειδώσετε αυτό το χώρο για τις επόμενες 4 ώρες». «Μάλιστα, κυρία», είπε, χαιρετώντας με σφιγμένη στάση. Πίσω μου, άκουσα τον ήχο από κάτι που χτύπησε στο πάτωμα. Το τηλέφωνο ή το ποτήρι κάποιου. Δεν μπορούσα να καταλάβω. Μετά, απόλυτη σιωπή. Γύρισα μια φορά πριν φύγω από την αίθουσα. Η Μικαέλα είχε βυθιστεί στην πλησιέστερη καρέκλα, με το χέρι της να πιέζει το στόμα της και τα μάτια της να είναι διάπλατα από το σοκ. Ο συνάδελφός της στεκόταν παγωμένος δίπλα της, κοιτάζοντας, χωρίς να λέει τίποτα. Η σιωπή ήταν απόλυτη, ολοκληρωτική, καταστροφική. Έφυγα από την αίθουσα και επέστρεψα στην επιχείρηση όπου με περίμενε η πραγματική δουλειά, όπου έπρεπε να εξασφαλιστούν πληροφορίες, όπου έπρεπε να εξουδετερωθούν απειλές, όπου το είδος της επιτυχίας που είχε σημασία δεν είχε καμία σχέση με τριμηνιαία μπόνους ή γωνιακά γραφεία. 2 ώρες αργότερα, αφού ολοκληρώθηκαν οι συλλήψεις και ασφαλίστηκε ο χώρος, ξαναφόρεσα τα πολιτικά μου ρούχα και κατευθύνθηκα προς το αυτοκίνητό μου. Το τηλέφωνό μου είχε 17 αναπάντητες κλήσεις από μέλη της οικογένειας. Προφανώς, κάποιος στο συνεδριακό κέντρο είχε καλέσει κάποιον, ο οποίος είχε καλέσει κάποιον άλλο, και τώρα όλοι γνώριζαν. Δεν τους πήρα πίσω. Όχι ακόμα. Ανταυτού, οδήγησα προς το σπίτι της γιαγιάς. Καθόταν στη βεράντα της και περίμενε. Πάντα περίμενε, συνειδητοποίησα. Περίμενε να βγει επιτέλους η αλήθεια. «Μου τηλεφωνούν όλοι», είπε καθώς ανέβαινα τα σκαλιά, ρωτώντας αν ήξερα. «Ήξερες?» ρώτησα. Χαμογέλασε, εκείνο το χαμόγελο που την έκανε να φαίνεται νεότερη παρά τα 86 της χρόνια. «Ήξερα ότι ήσουν κάποιος σημαντικός. Απλά δεν ήξερα ακριβώς τι». Κάθισα δίπλα της και, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσα ότι μπορούσα να αναπνεύσω. Η Μικαέλα τηλεφώνησε. Η γιαγιά είπε ήσυχα. «Είναι πολύ αναστατωμένη». «Φαντάζομαι ότι είναι». Είπε ότι δεν ήθελε ποτέ. Η γιαγιά έκανε μια παύση. «Λοιπόν», είπε πολλά πράγματα. «Είμαι σίγουρη ότι το έκανε». Καθίσαμε σιωπηλοί για λίγο, βλέποντας το ηλιοβασίλεμα να χρωματίζει τον ουρανό με αποχρώσεις του πορτοκαλί και του χρυσού. «Ξέρεις τι είναι αστείο?» είπα τελικά. «Ποτέ δεν ήθελα να τη δροπιάσω. Ήθελα απλώς να κάνω τη δουλειά μου». «Το ξέρω, γλυκιά μου». Αλλά δεν μπορούσε να φανταστεί ότι κάποιος θα μπορούσε να είναι επιτυχημένος με έναν τρόπο που δεν αναγνώριζε. Ότι κάποιος θα μπορούσε να έχει δύναμη χωρίς να την επιδεικνύει. Η γιαγιά μου χάιδεψε το χέρι. Μερικοί άνθρωποι μετρούν την αξία με δολάρια και τίτλους. Άλλοι τη μετρούν με το καθήκον και την υπηρεσία.
Εσύ πάντα ήξερες ποιο από τα δύο είχε σημασία. Εκείνο το βράδυ, τελικά τηλεφώνησα στη Μικαέλα. Απάντησε με το πρώτο κουδούνισμα. Κύρα, εγώ. Η φωνή της ήταν βαριά, συγκινημένη. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Ήμουν τόσο ηλίθια. Τόσο απίστευτα ηλίθια. Όλο αυτό τον καιρό, σκέφτηκα, διέκοψε. Γιατί δεν μου το είπες, θα με πίστευες, η σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής μου είπε όλα όσα χρειαζόμουν να ξέρω. Λυπάμαι τόσο πολύ, ψιθύρισε τελικά. Για όλα, για κάθε υποτιμητικό σχόλιο, για κάθε υπόθεση, για. Η φωνή της έσπασε. Θεέ μου, κύρα, είσαι συνταγματάρχης. Είσαι συνταγματάρχης και είπα στους συναδέλφους μου ότι βγάζεις $7 την ώρα. Ναι, είπα ήσυχα. Αλήθεια, μπορείς να με συγχωρέσεις, σκέφτηκα τα 19 χρόνια υπηρεσία σε απόρριτες αποστολές, τις άυπνες νύχτες και τις αποφάσεις που επηρέασαν χιλιάδες ζωές. Σκέφτηκα τα οικογενειακά δείπνα από τα οποία με είχαν αποκλείσει, τις συγκεντρώσεις τις οποίες με είχα γελιοποιήσει, τις συζητήσεις τις οποίες είχαν μετρήσει την αξία μου και την είχαν βρει ανεπαρκή. Δεν ξέρω, είπα ειλικρινά. Αλλά μπορούμε να ξεκινήσουμε με το να καταλάβεις ότι η επιτυχία δεν μετριέται από το αυτοκίνητο που οδηγήσει τα ρούχα που φοράς. Μετριέται από τη δουλειά που κάνεις όταν κανείς δεν σε βλέπει. Το καταλαβαίνω τώρα, είπε. Πραγματικά το καταλαβαίνω. Μιλήσαμε για άλλη μια ώρα. Δεν ήταν άνετο και δεν λύθηκε το πρόβλημα, αλλά ήταν ειλικρινές. Ίσως αυτό ήταν αρκετό για τώρα. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, κάθισα στο ήσυχο σπίτι μου και ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου. Για χρόνια, κουβαλούσα το βάρος του να με παρεξηγούν, να με υποτιμούν, να βλέπω τους ανθρώπους που αγαπούσα να μην καταλαβαίνουν ποιος ήμουν πραγματικά. Τώρα το ήξεραν και δεν θα χρειαζόταν ποτέ να κουβαλάω αυτό το βάρος.